Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Χρήστο. Γεια σου Φώτη, ξεκινάμε λίγο με μουσική, αν και ο Φώτης έχει κάποιες ενστάσεις εδώ, αλλά εγώ σαν καλλιτέχνης ξεκινάμε με μουσική. Θα την αφήσω για 20 δευτερόλεπτα έτσι για να του φτιάξω λίγο το mood. Άλλα 10 από μένα 30. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε ακόμα ένα live σήμερα. Έτσι, εγώ είμαι λοιπόν ο Χρήστος, NLP coach και NLP θεραπευτής. Ο Φώτης που είναι coach μάθησης, μνήμης και εγκεφάλου. Και σήμερα έχουμε τον Γιώργο μαζί μας, τον λογοθέτη, ο οποίος ασχολείται και με τον NLP, έτσι να το πούμε αυτό. Και επίσης ο Γιώργος ασχολείται με τη φωτοανάγνωση και μάλιστα θέλει κιόλας να την παρουσιάσει, έτσι δεν είναι Γιώργο, να την παρουσιάσει και σε κάποια διάλεξη. Να πούμε ότι σήμερα θα μιλήσουμε για τη φωτοανάγνωση, ένα πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο που την έχει παρουσιάσει η κυρία Βασιλική Γιαννακοπούλου, ψυχολόγος, και ο Γιώργος που την κάνει στην πράξη θα μας δώσει πληροφορίες και θα μας την αναλύσει, πολύ ενδιαφέρον, και νομίζω, Φώτη, ότι ταιριάζει και σε όλα αυτά που συζητάμε, ότι πρέπει πλέον να μετατοπιστούμε σε μεθόδους που θα μας πάνε πιο πάνω και στο σύστημα το εκπαιδευτικό, έτσι δεν είναι, συμφωνείς, Φώτη? Κοίταξε, όπως το είχαμε πει ένα live, έτσι, ότι πρέπει όσο μπορούμε να βάλουμε ένα λιθαράκι να αλλάξει λίγο το εκπαιδευτικό σύστημα. Έτσι, να φύγουμε από το τι πρέπει να μαθαίνουν τα παιδιά, μάλλον όχι να φύγουμε, να παραμείνει αυτό, αλλά να βάλουμε και το πώς να μαθαίνουν τα παιδιά. Γιατί νομίζω ότι εκεί είναι που υστερούμε αυτή τη στιγμή, στο πώς. Ωραία. Οπότε πάμε στο Γιώργο, το λογοθέτη. Γιώργο, αναλαμβάνεις λίγο το λόγο να μας πεις τι είναι λοιπόν η φωτοανάγνωση, έτσι. Πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ας ξεκινήσουμε πρώτα για μένα, μα μου επιτρέπεις, Χρήστο, να πω περισσότερα πράγματα. Να μας πεις, λοιπόν, καταρχήν, βέβαια, εννοείται. Ναι. Καταρχάς, είμαι ο Γιώργος ο λογοθέτης, όπως είπες εσύ, Χρήστο. Είμαι τελειόφοιτος στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στη Σχολή Καλοτεχνών, στο Τμήμα Εικαστικών Τεχνών και Επιστημών της Τέχνης. Και χάρη στη μέθοδο της φωτοανάγνωσης έχω περάσει 21 μαθήματα μέσα σε ένα χρόνο. Από το προηγούμενο χειμώνα είχα περάσει 4. Θα έδινα περισσότερα λόγω της κατάληψης. Δίνω τα άλλα 11, το καλοκαίρι περνάω και τα 11. Και δίνω και το Σεπτέμβρη τα άλλα 6, περνάω και τα 6. Χάρη στη μέθοδο αυτή της φωτοανάγνωσης. Η εισαγωγή σου είναι φοβερή πάντως, έτσι. Δηλαδή, εγώ τώρα κάθομαι να σε ακούσω, να ξέρεις, Γιώργο. Ναι. Πέρασα τα μαθήματα με τη μέθοδο της φωτοανάγνωσης, εγώ θέλω να το ακούσω τώρα. Ναι, απλώς και πώς έφτασα στη μέθοδο της φωτοανάγνωσης. Εννοείται. Είδα τυχαία ένα YouTube βίντεο που το παρουσίαζε η Βασιλική Γιαννακοπούλου σε μια μεγάλη αίθουσα. Κράτησε περίπου 1,5 ώρα. Μίλαγε για τη μέθοδο της φωτοανάγνωσης και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Είδα το link της. Μετά πάτησα πάνω σε αυτό, βρήκα το email, έμαθα ότι γίνονται κάποια σεμινάρια. Παρακολούθησα ένα σεμινάριο μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο και με βοήθησε πάρα πολύ και έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Το χρησιμοποίησα αυτή τη μέθοδο και έφτασα σε αυτά τα αποτελέσματα να περάσω τα μαθήματα. Και άμα ήταν και κανονικά πρέπει να μπει, όπως είπες και εσύ, Φώτη, από μικρές τάξεις, από δημοτικό, έπρεπε να μπει αυτό σαν ένα μάθημα για να μπορούν να ανταπεξέχονται όλα τα παιδάκια με τα μαθήματά τους από το δημοτικό κιόλας. Πάντως να πούμε ότι η κυρία Γιαννακοπούλου είναι η πρώτη με τη φωτοανάγνωση, έτσι, για την Ελλάδα, να τους το αναγνωρίσουμε αυτό. Είναι η πρώτη που έφερε, να το πω έτσι, τη φωτοανάγνωση στην Ελλάδα. Εντάξει, το photo reading στο εξωτερικό και πιο πολύ στην Αμερική, εντάξει, αλλά στην Ελλάδα πρέπει, και από ό,τι είδα, γιατί το μελέτησα και θα μας πεις και εσύ παρακάτω με λεπτομέρειες, Γιώργο, έχει αρκετές διαφορές με το
αμερικάνικο, να το πω έτσι, τρόπο. Έχει τις μεθόδους της αράχνης α βαθμού, β βαθμού, διαγωνία διαβάσματα που λέγαμε και πριν. Πάντως, ξαναλέω, πρέπει να το αναγνωρίσουμε ότι είναι η πρώτη στην Ελλάδα που ασχολήθηκε και ασχολείται με την φωτοανάγνωση. Και την οποία, όπως έχουμε πει και την έχουμε κάνει πρόταση, θα κάνουμε και ένα live μαζί της κάποια στιγμή. Αυτό θα έλεγα τώρα, Χρήστο. Θα ήταν προσωπικά, μιλάω, μεγάλη μου χαρά να κάνουμε ένα live μαζί της. Επειδή την έχω παρακολουθήσει αρκετά, μπορώ να πω, νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος αξιόλογος που έχει να δώσει πάρα πολλά και πρέπει τέτοιες φωνές να ακούγονται για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα που λέγαμε και στην αρχή. Όσο και εμείς σκοπεύουμε σε αυτό, έτσι. Ωραία. Πάμε λοιπόν, Γιώργο, να μας εξηγήσεις λίγο τώρα τι είναι η φωτοανάγνωση και πώς σιγά σιγά μπορούμε εμείς 10 φορές ταχύτερα να διαβάζουμε βιβλία. Πάρε λίγο το χρόνο σου και ξεκινάς. Με τον όρο φωτοανάγνωση εννοούμε τη μέθοδο που κάθε εκπαιδευόμενος μπορεί κάλλιστα να εμπεδώσει πιο γρήγορα και πιο εύκολα αυτό που επιθυμεί να μάθει. Δηλαδή ένα κείμενο, την ιστορία με 2-3 σελίδες, οποιοδήποτε μάθημα το δυσκολεύει, άμα χρησιμοποιήσει αυτή τη μέθοδο μπορεί κάλλιστα να το μάθει πιο εύκολα. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να κοιτάξει πρώτα το επιστόφυλλο του βιβλίου, όπου εκεί θα βρει το νόημα του βιβλίου. Εάν αυτό βέβαια γράφει το ζουμί της υπόθεσης, έπειτα πηγαίνει στο πίνακα των περιεχομένων, σχεδιάζει την αράχνη σε μια α3, κάθετο έχει οριζόντια, δηλαδή γράφει την κεντρική ιδέα στο κέντρο του χαρτιού, αλλά το χαρτί να είναι έτσι. Δηλαδή οριζόντια έχει κάθετο, έτσι ώστε να έχει περισσότερο χώρο για να γράψει τα υπόλοιπα. Και αν έτσι δηλαδή να είναι, έτσι και όχι έτσι. Ναι, σωστά. Ναι, και να γράφει την κεντρική ιδέα την κεντρική ιδέα στο χαρτί, μέσα στο κέντρο του χαρτιού. Και αν π.χ. έχει το βιβλίο 4 κεφάλαια, γράφει το πρώτο κεφάλαιο πάνω, το δεύτερο κεφάλαιο το γράφει αριστερά, το τρίτο κεφάλαιο το γράφει δεξιά και το τέταρτο κεφάλαιο το γράφει από κάτω. Και το κάνει, να σας δείξω ένα παράδειγμα λίγο, να μιλήσω και λίγο με παραδείγματα, για να το καταλάβετε καλύτερα. Έκανα εγώ εδώ πέρα μία αράχνη. Έγραψα εδώ τα περιεχόμενα. Από πάνω έγραψα τέχνη και εκπαίδευση. Μετά το άλλο είναι γλυπτική γυμνάσιο. Είναι για μια εργασία που κάνω εγώ. Μετά, εδώ στο άλλο γράφω χαρακτική δημοτικό. Γράφω εδώ. Μετά τις υποκατηγορίες, οι στόχοι. Γράφω τους στόχους εδώ. Από εδώ κάτω γράφω αναλυτικό πρόγραμμα ανατάξη. Μετά το συνεχίζω, γράφω πρώτη τάξη, εδώ κάτω τι θέλω να γράψω. Καταλαβαίνεις. Αυτό τώρα, Γιώργο, πάνω σε τι βοηθάει? Έχεις μια γενική ιδέα του βιβλίου το οποίο θα διαβάσεις? Μια γενική ιδέα, δηλαδή είναι για να σημειώσει τα σημαντικά σημεία και μετά από αυτό κάνουμε ένα διαγώνιο διάβασμα στις σελίδες που ανατρέχουμε στο κάθε κεφάλαιο για να συλλέξουμε το νόημα, γιατί το περισσότερο νόημα το συλλέγουμε με το διαγώνιο διάβασμα. Και μόλις κάνουμε και το διαγώνιο. Όταν λες διαγώνιο διάβασμα, γιατί συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί θα πρέπει για να το καταλαβαίνει λίγο και ο κόσμος. Μιλάς δηλαδή, έχω το βιβλίο μου, αν θες δείχνεις σε μένα, όπως θέλεις. Έχω το βιβλίο μου και πάω έτσι. Και πάω έτσι και κοιτάζω εδώ τις λέξεις, εδώ τις πιο σημαντικές λέξεις και πάει κάτω με για να καταλάβω, ουσιαστικά διαβάζουμε διαγώνια.
Διαβάζουμε διαγώνια, έτσι. Διαβάζουμε Από διαγώνια. πάνω Πρώτα, μέχρι κάτω και μετατοπιζόμαστε σελίδα. Μετατοπιζόμαστε σελίδα. όχι, και μετά διαβάζουμε από την άλλη μεριά και μετά πάμε έτσι διαγώνια από την Άρα άλλη έχουμε μεριά. μετατόπιση σελίδας ουσιαστικά. Ναι, διαβάζουμε 2 σελίδες. Από ό,τι έχω, διόρθωσε με Γιώργο αν κάνω λάθος, ή μπορεί και με μήνυμα να με διορθώσει η κυρία Γιαννακοπούλου, αν μας ακούει τώρα. Αν δεν κάνω λάθος, την έχω ακούσει να λέει για το διαγώνιο διάβασμα ότι αν είμαστε στην αρχή, μπορεί να γίνει και στη μία σελίδα, ότι δεν είναι υποχρεωτικό να γίνει και στις 2 σελίδες. Έχω δίκιο, Γιώργο? Απλώς είναι πιο δύσκολο να γίνει σε 2 σελίδες. Για να το μάθουμε εμείς καλύτερα, ας κάνουμε πρώτα σε 1 σελίδα και άμα δούμε ότι μας είναι πάρα πολύ εύκολο, μετά το κάνουμε και σε 2 σελίδες. Άρα δηλαδή, εσύ μου λες τώρα στη μία σελίδα, ξεκινάω διαγώνια και κατεβαίνω μέχρι κάτω, μιλάω για 1 σελίδα. Από αυτό εδώ το διαγώνιο διάβασμα κρατάω ονόματα, ουσιαστικά γεγονότα, αν είναι τίποτα υπογραμμισμένο, ημερομηνίες. Μετά πηγαίνω από την άλλη πλευρά προς τα εδώ και στην ουσία κάνοντας αυτό το διαγώνιο διάβασμα έχω το νόημα γιατί μιλάει το βιβλίο, σωστά? Ναι, και μιλάει για αυτή η σελίδα, σωστά. Και μετά κάνω και την ταχύ ανάγνωση, δηλαδή δεν χρειάζεται να δείχνουμε όλη τη γραμμή. Να διαβάζω εδώ. Δεν φαίνεται, Γιώργο, δεν φαίνεται. Ναι. Ταχύ ανάγνωση. Ας πούμε εδώ, δείχνω εδώ, καλύτερα με το μολύβι για να μην κουράζεται και το μάτι, δεν κινείται το μάτι έτσι αριστερά. Είναι αυτό που έλεγες, Φώτη, εσύ με το χέρι, κάτι αντίστοιχο. Ο οπτικός οδηγός. Ή με το χέρι με ένα οπτικό οδηγό. Αυτό είναι. Βοηθάει αυτό στη γρήγορη ανάγνωση, ναι. Δηλαδή, μισό λεπτό λίγο να κάνω μια ερώτηση εγώ, παιδιά, να κάνω μια ερώτηση. Γιατί και εμένα με απασχολεί και με ενδιαφέρει πολύ, έτσι. Έχω εγώ ένα βιβλίο και το έχω αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Δεν το έχω, αλλά ας υποθέσουμε ότι το έχω. Είναι κλειστό. Εγώ αυτό το βιβλίο θέλω να το διαβάσω. Στο Γιώργο απευθύνομαι, Φώτη, και μετά εσύ άμα θες επέμβει. Ναι. Θέλω να το διαβάσω με τη μέθοδο της φωτοανάγνωσης. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνω? Θέλω να μας τα πεις λίγο με τη σειρά. Δηλαδή, νο 1, τι κάνω εγώ? Και κοιτάζω πρώτα έχω το βιβλίο μπροστά μου και βλέπω την επικεφαλίδα. Τι κάνω? Κοιτάζω πρώτα το πιστόφυλλο, γράφει κάτι το πιστόφυλλο. Το γυρίζω λίγο πίσω και κοιτάζω το πιστόφυλλο. Ωραία, διαβάζω το πιστόφυλλο, το διαβάζω. Το διαβάζεις κανονικά, όπως διαβάζεις ένα βιβλίο κανονικά. Ωραία. Χωρίς να κάνεις έτσι. Αυτό είναι το νο 1. Ωραία. Μετά νο 2. Μετά το νούμερο 2 πάω στο πίνακα περιεχομένων. Πάμε στον πίνακα περιεχομένων. Διαβάζω όλα τα περιεχόμενα. Σημειώνεις στο πίνακα περιεχομένων, δηλαδή το κεφάλαιο 1, ας πούμε σε κεντρική ιδέα, γράφεις το τίτλο του βιβλίου. Γράφεις το τίτλο του βιβλίου σαν κεντρική ιδέα και το γράφεις στο κέντρο του χαρτιού. Παίρνω λοιπόν στα περιεχόμενα για να καταλάβω. Παίρνω το χαρτί και κάνω τη μέθοδο της αράχνης, έτσι, σωστά? Μισό λεπτό, ας πούμε εδώ, έτσι. Εδώ, φαίνεται. Ας πούμε εδώ πέρα. Ας πούμε το βιβλίο τι γράφει, ας πούμε, τι γράφει το βιβλίο σένα? Πες με ένα παρόν, τι γράφει το βιβλίο τώρα σένα? θα πάρω ένα βιβλίο από εδώ, θα πάρω το βιβλίο της Pam Groot, το στο τετράγωνο, έτσι. Στο τετράγωνο. Να το γυρίσω στα περιεχόμενα. Ναι, στα περιεχόμενα. Έχουμε λοιπόν την εισαγωγή που λέει η κατάρρευση του κύματος. Ας πούμε εισαγωγή. Μετά τι έχεις? Μετά έχουμε πείραμα 1, ο μεγάλος Ζ. Να σου πω, όχι, ας πούμε, χωρίζεται σε κεφάλαια. Χωρίζεται σε κεφάλαια τα περιεχόμενα. Ναι, σωστά. Σου λέω κάθε κεφάλαιο. Ναι, τα περιεχόμενα είναι κάθε κεφάλαιο. Ναι. Λοιπόν, ας πούμε, το πρώτο κεφάλαιο είναι εισαγωγή, όχι, έτσι. Το πρώτο κεφάλαιο είναι εισαγωγή, σωστά. Εισαγωγή, πρώτο κεφάλαιο, εισαγωγή. Ωραία, πάμε στο δεύτερο κεφάλαιο, τι λέει? Το δεύτερο κεφάλαιο είναι πείραμα 1, παύλα, ο μεγάλος Ζ. Έτσι λέει, έτσι είναι. Το γράφουμε εδώ, έτσι.
μετά. Ωραία, πάμε Απλά στο... επειδή μισό λεπτάκι λίγο, επειδή δεν φαίνεται αυτό που κάνει ο Γιώργος. Θα το κάνει καλύτερα με χρώματα. Αυτό που λέει αυτή τη στιγμή ο Γιώργος, αν το έχω καταλάβει και εγώ, είναι, Χρήστο, αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή που έρχεσαι, σημειώνει όπως τα κέντρο. κάνω εγώ εδώ πέρα. Εντάξει, ωραία, κατάλαβα, Αυτό τώρα είναι. κατάλαβα, εντάξει, ωραία. Ωραία, Γιώργο, το κατάλαβα, Γιώργο, το κατάλαβα, εντάξει. Και μετά, λοιπόν, αφού γίνει η μέθοδος της αράχνης και βάλουμε η μέθοδος των αραχνών, έτσι μάλλον, και βάλουμε τα περιεχόμενα σαν αράχνη, ξεκινάμε το διαγώνιο διάβασμα σε κάθε κεφάλαιο. Το διαγώνιο διάβασμα για να μαζέψουμε το νόημα του κάθε κεφαλαίου. Και μετά κάνουμε και τη ταχεία ανάγνωση. Και καλό είναι να κάνεις ταχεία ανάγνωση 5 λεπτά την ημέρα με το μολύβι. Θα διατυπώσεις μεγάλη διαφορά το πόσες λέξεις διαβάζεις το λεπτό μέσα σε ένα μήνα. Δηλαδή, άμα ξεκινήσεις από την πρώτη μέρα με το μολύβι να δείχνεις το κάθε βιβλίο, να κάνεις ταχεία ανάγνωση, ας πούμε, βγάζεις 800 λέξεις το λεπτό, σε ένα μήνα μπορεί να διαβάσεις 2.500 και 3.000 λέξεις το λεπτό. Έτσι, για την πλάκα. Μόνο με το μολύβι, άμα δείχνεις το βιβλίο. Από ό,τι διάβαζα, Φώτη, και μαζί που το συζητούσαμε, έτσι, σε μια συνέντευξη της κυρίας Γιαννακοπούλου, λέει ότι έχουμε σημαντική βελτίωση, και μάλλον αυτό αφορά και σένα, Φώτη, που ασχολείσαι με το αντικείμενο, και στη συγκέντρωση και στη μνήμη και στην κατανόηση και στη μάθηση και στην ετοιμότητα, έτσι. Έχουμε δηλαδή μια εντατική εγκεφαλική προπόνηση, όπως το λέει, και μάλιστα βοηθάει, λέει, μαθητές με δυσλεξία, με σύνδρομο Asperger, με ΔΕΠΗ κτλ. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κοίταξε, επειδή την έχω παρακολουθήσει και εγώ την κυρία Γιαννακοπούλου, καταρχήν και εγώ θα συμφωνήσω μαζί της ότι στη μάθηση μπορεί όμως, κατ' εμένα, από τα μεγαλύτερα προβλήματα είναι η απόσπαση της προσοχής, δηλαδή η μη συγκέντρωση. Που συνήθως και παιδιά και μεγάλοι και ενήλικες, όταν πάνε να διαβάσουν κάτι, δεν συγκεντρώνονται. Ή μπορεί να τους αποσπάσει την προσοχή οτιδήποτε βρίσκεται δεξιά και αριστερά τους. Έτσι. Γι' αυτό και λέμε πάντοτε ότι, ας πούμε, κινητά, τα κλείνεις, οτιδήποτε μπορεί να σου αποσπάσει την προσοχή. Όταν θέλεις να μάθεις κάτι, πρέπει να αφοσιωθείς εκεί. Ο οπτικός οδηγός που έλεγε, ας πούμε, ο Γιώργος, εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Εντάξει, ο οπτικός οδηγός. Είναι για γρήγορο διάβασμα, είναι πάρα πολύ καλό. Και εδώ θα πω λίγο, γιατί κάποιοι, όταν είχαμε κάνει και εκείνο το live, μου είχαν πει ότι στο γρήγορο διάβασμα η κατανόηση πέφτει. Όχι, παιδιά, δεν πέφτει η κατανόηση. Δεν πέφτει η κατανόηση, διότι δεν προλαβαίνεις να ασχοληθείς με κάτι άλλο και συγκεντρώνεσαι εκεί με την γρηγορά. Δηλαδή, το παράδειγμα που είχα πει και τότε στο δικό μας το live, με το αυτοκίνητο. Όταν εγώ πηγαίνω με 40 και 50 χιλιόμετρα, οδηγάω το αυτοκίνητό μου, μπορώ ταυτόχρονα να τραγουδάω το τραγούδι που παίζει στο ραδιόφωνο, να μιλάω στο συνοδηγό, να στείλω και μήνυμα γραπτό από το κινητό μου. Απαγορεύεται, αλλά τέλος πάντων τα κάνουμε όμως, σαν οδηγοί. Αλλά αυτό γιατί, και το μόνο που δεν βλέπω είναι σε εισαγωγικά το δρόμο, έτσι. Αυτό που είναι το μέλημα. Όταν όμως θα πηγαίνω με 190 και 200 χιλιόμετρα την ώρα, ούτε θα τραγουδάω, ούτε θα μιλάω στο συνοδηγό, ούτε θα στέλνω μήνυμα, η προσοχή μου θα είναι εκεί. Τιμόνι και δρόμος. Αυτό κάνει ο οπτικός οδηγός που μιλάμε για γρήγορο διάβασμα. Αναγκαστικά επικεντρώνεσαι εκεί. Εγώ θέλω λίγο να πω και κάτι άλλο, Γιώργο, και μετά θα μιλήσεις πάλι εσύ. Εμένα μου έκανε εντύπωση ότι στη μέθοδο αυτή μέσα υπάρχει και NLP, γιατί το NLP υπάρχει παντού, και το λέω εγώ στους ανθρώπους που κάνουμε συνεδρίες, το NLP υπάρχει παντού. Έτσι, υπάρχει σχεδόν σε όλα τα βιβλία αυτοβοήθειας, αυτοανάπτυξης κτλ. Πωλήσεων και όλα αυτά. Έχουμε λοιπόν μέσα το μοντέλο SMART, ξεκινάει η κυρία Γιαννακοπούλου, που θέτουμε στόχο ότι εμείς θέλουμε να διαβάσουμε αυτό το βιβλίο μέσα από το μοντέλο στόχων του NLP, έτσι, το μοντέλο SMART, θέλουμε να το διαβάσουμε μέχρι την τάδε ημερομηνία. Και επίσης αναφέρεται μέσα σε περιοριστικές πεποιθήσεις, τις οποίες μπορούμε να
βελτιώσουμε. Έχει δηλαδή πολλά πράγματα που ασχολούνται με τον NLP. Και μία άλλη εντύπωση που μου έχει κάνει είναι ότι χρησιμοποιεί και τον νόμο του Παρέτο. Γιώργο, θα μας πεις κιόλας εσύ τώρα κάποια πράγματα, αλλά να πω λίγο πριν μας πεις να πω το εξής. Ο νόμος του Παρέτο, το 80-20, είναι ένας τόσο ακριβής νόμος κατά την προσωπική μου άποψη και κατά την άποψη των coach όλου του πλανήτη, όσο και ο νόμος της δράσης-αντίδρασης. Δεν παραβιάζεται ο νόμος του Παρέτο, ο νόμος του 80-20 και εφαρμόζεται σε κάθε πεδίο της ζωής μας. Τώρα, Γιώργο, πες εσύ στην φωτοανάγνωση πώς τη χρησιμοποιείς. Δηλαδή, διαβάζω εγώ, ας πούμε, το 20% από το βιβλίο και αντιλαμβάνομαι το 80% από το νόημα του βιβλίου με αυτά που είπα πριν, ότι κοιτάζω πρώτα το επιστρόφυλλο, μετά πηγαίνω στο πίνακα το περιεχόμενο, γιατί συλλέγω όλα τα πιο σημαντικά σημεία από το βιβλίο, έτσι. Δηλαδή όπως ένας που θέλει να κοιτάξει τι βιβλίο θα αγοράσει, έτσι κοιτάζει. Κοιτάζει πίσω πώς είναι, μετά το ξεφυλίζει, έτσι, λίγο να δει τι σημαντικό θα το κάνει, κλικ. Αυτό δηλαδή, και μετά θα το αγοράσει. Έτσι κάνουμε περίπου και τη μέθοδο της φωτοανάγνωσης, δηλαδή. Άρα ουσιαστικά με το 20% αυτών που διαβάζουμε, αν καταλαβαίνω σωστά, έχουμε αντίληψη του υπόλοιπου 80% του συνόλου, έτσι. Το 80% από το νόημα του βιβλίου. Ναι, και όχι επί του συνόλου, το 80%, ναι. Το 80% το 20% της προεπισκόπησης, σωστά το είπα, Γιώργο. Νομίζω η κυρία Γιαννακοπούλου κάπως έτσι το λέει. Ναι, δηλαδή δεν χρειάζεται να διαβάσω όλο το βιβλίο, διαβάζω τα πιο σημαντικά σημεία έτσι ώστε να καταλάβω τα περισσότερα που λέει ένα βιβλίο ή ένα μάθημα που θέλω να διαβάσω από το σχολείο, από το ΛΕΚ. Από ό,τι αναφέρει η κυρία Γιαννακοπούλου, διδάσκεται σε σχολεία στη Γαλλία, στη Γερμανία, έτσι, Ηνωμένο Βασίλειο, Σκανδιναβία. Στην Ελλάδα γιατί δεν έχουν μπει όλα αυτά? Ερώτηση τώρα και στους δύο. Θα ξεκινήσουμε από τον Γιώργο, που ούτως ή άλλως είναι και στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, και να μας πει λίγο θα βοηθούσαν όλα αυτά που συζητάμε, δηλαδή φωτοανάγνωση. Γιώργο, να ολοκληρώσω λίγο τη σκέψη μου. Φωτοανάγνωση, έτσι, NLP, ανάπτυξη γενικά, μάθηση, μνήμη, ανάπτυξη σε συγκεκριμένα πεδία βοηθάνε στο να πάρουμε τελικά περισσότερες πληροφορίες και να γίνουμε καλύτεροι. Γιώργο, ποια είναι η δικιά σου άποψη? Θα βοηθούσαν όλα αυτά? Ναι, όντως είναι, δηλαδή άμα την είχα από το δημοτικό θα ήταν πολύ πιο έξυπνος, να καταλάβαινα περισσότερα πράγματα, δηλαδή άμα τη χρησιμοποιούσα από πολύ μικρή ηλικία θα ήμουν πάρα πολύ έτοιμος, πολύ χαρούμενος, ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Σαφώς θα έχεις διαβάσει πολύ περισσότερα βιβλία, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έτσι. Και ίσως αυτή τη στιγμή να δίδασκες κιόλας, με την έννοια ότι με τόση πληροφορία και γνώση. Εντάξει, κάνουμε λίγο την πλάκα, αλλά Φώτη, τι λες εσύ? Όλα αυτά πλέον πρέπει κάποια στιγμή να έρθουν και στην Ελλάδα, πώς το βλέπεις? Κοίταξε, εντάξει, τώρα θα φανώ και λίγο πεσημιστής, δηλαδή μια ζωή είμαστε τελευταίοι. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι, μια και είμαστε η χώρα της δημοκρατίας, του πολιτισμού, τουλάχιστον σε αυτό ειδικά το κομμάτι, πρέπει να είμαστε πρωτοπόροι. Μόνο σε αυτό. Σε όλα τα υπόλοιπα είμαστε τελευταίοι. Που κανονικά δεν πρέπει να το δεχόμαστε, αλλά δυστυχώς αυτό είναι. Αλλά στο θέμα δημοκρατία, πολιτισμός, εκπαίδευση, τουλάχιστον εκεί να είμαστε πρώτοι. Δηλαδή, να μπουν, το είπα και στην αρχή, το τι πρέπει να μάθει ένα παιδί, ένας ενήλικας, ένας έφηβος ή οτιδήποτε, το ξέρουμε. Κανένας όμως ποτέ δεν μας έχει δείξει το πώς. Πώς να το μάθεις. Θυμάσαι και στο προηγούμενο live, στο προπροηγούμενο που μιλούσαμε για την εκπαίδευση, Χρήστο, λέγαμε το εξής. Λέμε σε ένα παιδί συγκεντρώσου. Γυρίζει και το παιδί και σε ρωτάει, ωραία, πώς να συγκεντρωθώ? Άντε απάντησέ του. Πώς να συγκεντρωθεί ένα παιδί? Δεν του έχει μάθει ποτέ κανένας τι σημαίνει συγκεντρώνομαι. Πώς μάλλον, ξέρει τι σημαίνει, αλλά πώς συγκεντρώνεσαι.
ποιος είναι λοιπόν ο λόγος που ενώ υπάρχουν οι τεχνικές πλέον, ρε παιδιά, γιατί εντάξει και εμείς περάσαμε από σχολεία, έτσι, ενώ υπάρχουν οι τεχνικές πλέον και είναι εδώ NLP, ανάπτυξη, εγκέφαλος, μάθηση, φωτοανάγνωση και τόσες άλλες τεχνικές, που ακόμη είμαστε εκεί που είμαστε και δεν έρχεται η αλλαγή. Τι περιμένουμε δηλαδή να έρθει η αλλαγή στο εκπαιδευτικό σύστημα? Είμαστε κάρο. Δηλαδή γιατί στη Γαλλία να έχουν μπει στα σχολεία πολλά από αυτά και στη Γερμανία και όχι στην Ελλάδα? Τι είναι διαφορετικό εκεί και δεν υπάρχει εδώ? Οι άνθρωποι πιστεύω ότι είναι ίδιοι, έτσι δεν είναι? Η νοημοσύνη πιστεύω ότι είναι ίδια προφανώς. Ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι φοβόμαστε την αλλαγή. Εγώ αυτό πιστεύω, σαν Φώτης, ότι φοβόμαστε τις αλλαγές και πηγαίνουμε πάντοτε με την περπατημένη, όσα χρόνια και να είναι αυτό. Δηλαδή, και πάλι εδώ συγγνώμη Φώτη, θέλω να διευκρινίσω κάτι. Εμείς τώρα μιλάμε για το δημόσιο εκπαιδευτικό σύστημα, έτσι, γιατί υπάρχουν και ιδιωτικά τα οποία ξεπερνάνε κατά πολύ τις προσδοκίες. Εντάξει, εμείς μιλάμε για αυτό που εμείς γνωρίζουμε, τέλος πάντων. Ακριβώς. Εντάξει, μιλάμε για το δημόσιο. Ναι. Έτσι, μιλάμε πάντα για το δημόσιο. Αυτό που εμείς γνωρίζουμε. Ναι. Για συνέχισε λοιπόν. Απλά ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά, κοίταξε, είναι ότι εγώ σου λέω εμείς φοβόμαστε τις αλλαγές. Σαν λαός, να το πω έτσι. Και βαδίζουμε στον ίδιο δρόμο εδώ και χρόνια. Γι' αυτό και είπα προηγουμένως ότι στο εκπαιδευτικό, ενώ έχουν αλλάξει τόσα πράγματα, δηλαδή άμα κοιτάξουμε δεξιά και αριστερά, δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο, όλα είναι αλλαγμένα τελείως. Αλλά στο θέμα της εκπαίδευσης, όπως μάθαινες εσύ και εγώ και ο Γιώργος Χρήστο μου στο δημοτικό, έτσι μαθαίνουν και τώρα τα παιδιά. Δηλαδή, πιστεύει κανένας ότι έχει αλλάξει κάτι? Εγώ δεν έχω δει κανένα. Με τόσους ανθρώπους που μιλάω, είναι τα ίδια. Τις προάλλες πέρασα από το γυμνάσιο που πήγαινα και τότε το λέγαμε και γελούσαμε, αλλά τελικά είναι πράξη, Χρήστο. Ακόμα και τα θρανία ίδια είναι. Ακόμη και τα θρανία. Τα θρανία, ο πίνακας, το ίδιο. Το μόνο που αλλάζουν είναι τα πρόσωπα. Μόνο τα πρόσωπα. Απλώς εμείς μάλλον θέλουμε τα έτοιμα και δεν κάνουμε κάτι για αυτό, έτσι, να το εξελίξουμε. Εγώ αυτό... Γιώργο, εσύ πέρασες πάρα πολλά μαθήματα με αυτή τη μέθοδο, έτσι δεν είναι? Ναι, με βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή, άμα την ήξερα από την αρχή του πανεπιστημίου, θα ήμουν... Και σίγουρα και όλα αυτά που συζητάμε και ο Φώτης που λέει, έτσι, και το NLP που λέει και όλα αυτά, σίγουρα είναι πράγματα τα οποία μας βελτιώνουν και μας βοηθάνε. Και εμένα, ξαναλέω, η ερώτησή μου είναι γιατί δεν τα βλέπουμε αυτοί που πρέπει να τα δουν, έτσι, αυτοί που ουσιαστικά είναι υπεύθυνοι για όλο αυτό το κομμάτι και δεν τα υιοθετούν, δεν μπαίνουν στη διαδικασία πλέον να δουν τι έχουν μπροστά τους για να αλλάξουν λίγο το κομμάτι, το πώς μαθαίνουμε, το πώς πληροφορίες παίρνουμε και πραγματικά να μπορέσουμε και εμείς να γίνουμε μια Γαλλία, μια Γερμανία, μια Βρετανία, μια Σκανδιναβία. Τι παραπάνω λοιπόν έχουν οι Σκανδιναβοί από εμάς? Ειλικρινά δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σας σε αυτό. Η δικιά μου η άποψη είναι ότι δεν φοβούνται τις αλλαγές. Ενώ εμείς τις φοβόμαστε τις αλλαγές. Αυτή είναι η δικιά Θεωρείς ότι είναι πιο γενικό το πρόβλημα? Δηλαδή δεν αφορά μόνο την εκπαίδευση, αφορά γενικά και άλλους τομείς που δεν θέλουν. Μα και σε άλλους τομείς φοβόμαστε να κάνουμε αλλαγές, να το πω έτσι. Εντάξει. Ακόμα και στην ενέργεια, με τα φωτοβολταϊκά, με οτιδήποτε, φοβόμαστε. Ανεμογεννήτριες, ιστορίες. Άρα λοιπόν λες ότι το σύνολο, το ότι δεν μπαίνουμε γενικά στην αλλαγή, είναι αυτό το οποίο ένα κομμάτι το επηρεάζει και την εκπαίδευση και ακριβώς. Παραμένουμε έτσι όπως είμαστε. Και διάβαζα ένα άρθρο για την Ιαπωνία που εκεί πέρα το σύστημα τους έχει ξεφύγει εντελώς. Δηλαδή πραγματικά λέγανε τα παιδάκια ότι κάνουν πολλαπλασιασμούς, παιδιά, μεγάλων νούμερων με το μυαλό. Βέβαια υπάρχει μια μέθοδος, στην οποία και εγώ τις προάλλες την έβλεπα, αλλά γενικά όμως είναι σε πολύ ανώτερο level φυσικά από εμάς. Και κάποια στιγμή θα πρέπει να αλλάξουν τέτοια πράγματα. Ναι, πρέπει να αλλάξουν. Γιώργο, να σε ρωτήσω λίγο. Επειδή από ό,τι πρόσεξα και η κυρία Γιαννακοπούλου το λέει αυτό, αλλά και εγώ το εστερνίζομαι, αν θυμάμαι καλά, προτείνει τα διαλύματα, έτσι, στο διάβασμα.
Ναι, δηλαδή κάθε 45 λεπτά νομίζω προτείνει έτσι κάποια διαλύματα έτσι για να ξεκουράζεται, δηλαδή, ή μπορεί αλλά όχι να χαζεύεις το κινητό, απλώς να σηκωθεί, να περπατήσει, να πιει λίγο νερό, να φάει κάτι ελαφρύ. Πώς το λέγαμε, Χρήστο, αυτό στα αμερικάνικα? Λέγαμε ότι... Κάνε ένα KitKat. When your body moves, your brain grooves. Μάλιστα. Με έπιασες αυτή τη στιγμή. Ναι. Γιατί άκουσα και την κυρία Γιαννακοπούλου να λέει, ας πούμε, ότι πρέπει να σηκωθούμε, να κινηθούμε, έτσι. Η φωτοανάγνωση επίσης, εκείνο που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, είναι ότι εάν καθίσεις και το σκεφτείς, ενώνει και τα δύο ημισφαίρια, Γιώργο, έτσι, και την αριστερή πλευρά του εγκεφάλου και τη δεξιά πλευρά του εγκεφάλου, σωστά? Ναι, και στους χάρτες καλό είναι να χρησιμοποιούμε διάφορα χρώματα, όχι μόνο ένα χρώμα, για να μπορεί να το αποθηκεύει καλύτερα ο εγκέφαλος. Αποθηκεύει πιο εύκολα άμα είναι με διαφορετικά χρώματα, όπως έδειξα εγώ εδώ πέρα. Ναι, κατάλαβα τι λες. Στη μέθοδο της ναι, έχω βάλει αυτά τα χρώματα. Ο λόγος για τα διαφορετικά χρώματα, Γιώργο? Για να τα αποθηκεύει καλύτερα και καλύτερα οι αποχρώσεις είναι όπως έκανα εγώ εδώ. Ας πούμε εδώ το κόκκινο με το πορτοκάλι να είναι αντίθετα. Εδώ μπορούσα να βάλω από πράσινο και εδώ να βάλω ένα μπλε, ξέρω εγώ. Κατάλαβα. Είναι πιο εύκολα αποτυπώνεται, έτσι. Χρησιμοποιεί και την οπτική αίσθηση ουσιαστικά, έτσι, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Όπως φυσικά και οι υπόλοιπες αίσθησεις. Ελάχιστο και μέγιστο, έτσι. Συμφωνούμε σε πάρα πολλά με την κυρία Γιαννακοπούλου από ό,τι βλέπω. Δηλαδή την έχω ακούσει, έχει πει ότι υπάρχει ελάχιστος χρόνος διαβάσματος 20 λεπτών και maximum μέγιστος η μία ώρα. Σωστά τα λέω, Γιώργο? Εκεί 50 λεπτά με μία ώρα, εκεί περίπου πρέπει να είναι. Γιατί μετά όχι λιγότερο από 20 λεπτά, όχι παραπάνω από μία ώρα, γιατί αρχίζεις μετά και κουράζεσαι και πλέον νομίζεις ότι διαβάζεις. Νομίζεις ότι καταλαβαίνεις, αλλά ούτε διαβάζεις, ούτε καταλαβαίνεις, ούτε θα θυμάσαι, ούτε τίποτα. Ναι, γιατί υπάρχουν και παιδιά που διαβάζουν με τις ώρες και δεν θυμούνται τίποτα μετά. Ναι, εντάξει, αυτό είναι τεράστιο λάθος. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Όχι μόνο με ώρες ατελείωτες που χαραμίζουν και βράδια, χωρίς να κοιμούνται. Που ο ύπνος είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Το ξέρεις και εσύ, Χρήστο, καλύτερα από εμάς, έτσι, ότι ο ύπνος είναι κάτι πάρα πολύ βασικό για τον εγκέφαλό μας, για τη μνήμη μας, για οτιδήποτε, έτσι. Η μέρα ξεκινάει από τη στιγμή που πέφτουμε για ύπνο. Από εκεί ξεκινάει η μέρα. Ένας πολύ καλός ύπνος είναι το υπόλοιπο της ημέρας. Έτσι. Εντάξει, γενικά... Συγγνώμη, πες μου, Χρήστο, sorry. Όχι, ήθελα να πω για τον ύπνο, μια που το ανέφερες, ο οποίος είναι σε άμεσο συνδυασμό με ό,τι συζητάμε και ό,τι θα συζητήσουμε από εδώ και πέρα, έτσι. Γενικά ο ύπνος είναι εντελώς παρεξηγημένος από τους περισσότερους ανθρώπους, έτσι. Έχω ακούσει και ανθρώπους να λένε ότι τι χρειάζεται ο ύπνος, χάνουμε τη ζωή μας. Είναι σαν να λέμε τι χρειάζεται ο φορτιστής στο κινητό, έτσι. Θα το έχουμε συνέχεια ανοιχτό. Βέβαια, η κατασκευή μας εκ των πραγμάτων χρειάζεται ύπνο και η αναπλήρωση του ύπνου με άλλες μεθόδους τελικά μας οδηγεί σε πολύ πιο ζημιογόνα αποτελέσματα, τα οποία λίγο πολύ θεωρώ ότι λίγο πολύ ίσως να τα έχουμε βιώσει λίγο πολύ ο καθένας στο δικό του το μέτρο. Οπότε τον ύπνο πρέπει να το βάλουμε πραγματικά στην κορυφή, στο top, για να μπορέσουμε λοιπόν να αποδώσουμε, είτε λέγεται φωτοανάγνωση, είτε λέγεται μάθηση, είτε λέγεται NLP και η επόμενη βερσιόν. Πρέπει να είμαστε καλά φορτισμένοι στην ημέρα μας. Και για να είμαστε καλά φορτισμένοι στην ημέρα μας, πρέπει να κοιμόμαστε καλά. Συνεχίστε, κάτι έλεγες, Φώτη. Ναι, έλεγα, ας πούμε, ότι πέρα από τον ύπνο και από τα διαλύματα που πρέπει, ο ύπνος όμως, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, Χρήστο, είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Ίσως το πιο βασικό από όλα είναι ο ύπνος. Όσο και να ακούγεται λίγο οξύμορο, όσο και να μας ακούει τώρα κάποιος και να λέει τι λένε τώρα αυτοί. Κι όμως ο ύπνος είναι, όπως λες και εσύ, Χρήστο, το νο 1. Είναι το νούμερο 1 ο ύπνος.
Από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Έκανες καλό ύπνο και η μάθησή σου και η μνήμη σου και οι ιδέες σου και η όρεξή σου, όλα. Και φυσικά, μαζί με τον ύπνο, εγώ θα βάλω το κομμάτι που είσαι αρμόδιος εσύ, Χρήστο, ότι τα πάντα ξεκινούν από τις πεποιθήσεις μας. Από εκεί ξεκινούν τα πάντα. Έχω ακούσει και την κυρία Γιαννακοπούλου που ξεκινάει έτσι. Πάλι, αν δεν κάνω λάθος, αν κάνω λάθος, τη ζητάω συγγνώμη, αλλά πιστεύω ότι δεν κάνω λάθος, ότι ξεκινάει με αυτό. Μάλιστα, έχει ένα χαρακτηριστικό, διόρθωσε με Γιώργο αν κάνω λάθος, για να δείτε ότι έχω μελετήσει αρκετά, έχει ένα χαρακτηριστικό το μπορώ. Ναι, αυτό είναι για να έχει να δώσει περισσότερη δύναμη για να κάνει μια καλύτερη ταχεία ανάγνωση, αν τυχόν κολλήσει ή μπορεί να... Ναι, ή άμα θέλεις να δουλέψεις και τα δύο ημισφαίρια, να κάνεις ασκήσεις με το αντίθετο χέρι που δεν μπορείς τόσο καλά, έτσι να ξυπνήσεις και το άλλο ημισφαίριο των κεφάλων. Δηλαδή, αυτά που λέγαμε εμείς, Γιώργο, με τον Χρήστο παλιά, ότι ορισμένες ασκήσεις βοηθάνε. Το βούρτσισμα με το ανάποδο χέρι, το να τρως με το ανάποδο χέρι. Αυτά όλα βοηθάνε, έτσι, για να έχεις και καλύτερη μνήμη, αλλά εγώ θα το ξαναπώ ότι το πιο βασικό από όλα είναι οι πεποιθήσεις μας. Εάν οι πεποιθήσεις μας ή η πεποίθησή μας είναι ότι εγώ δεν είμαι καλός, έχω χάλια μνήμη, δεν είμαι καλός στο διάβασμα, είμαι άχρηστος ή οτιδήποτε αρνητικό, εκεί θέλεις τη βοήθεια του Χρήστου. Γι' αυτό και το τόνισα εγώ, ότι η κυρία Γιαννακοπούλου στην αρχή ξεκινάει με ένα στόχο. Με το μοντέλο SMART του NLP, που λέει ότι ουσιαστικά επηρεάζει λοιπόν τις πεποιθήσεις, έτσι μέσω του στόχου, που λέει ότι βάζουμε το στόχο, όπως μπαίνει στον NLP, ότι εγώ διαβάζω το βιβλίο αυτό σε τόσο χρονικό διάστημα, έτσι και με αυτόν τον τρόπο. Οπότε ουσιαστικά αυτό που ουσιαστικά κάνει, είναι ότι αυτό που λες ότι αλλάζει, δίνει μια καινούργια οπτική, μια καινούργια πεποίθηση ότι εγώ μπορώ να τα καταφέρω. Χρησιμοποιεί τον NLP μέσα και φυσικά είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό και πραγματικά νομίζω ότι είναι μια πολύ δυνατή μέθοδος, η οποία μαζί με όλα αυτά που συζητάμε και μαζί για την ανάπτυξη, για την επόμενη version, για τη μάθηση, έτσι, και αυτά που είπε ο Γιώργος σήμερα, πρέπει κάποια στιγμή να έρθουν και σε εμάς. Πρέπει να έρθουν και στα δικά μας παιδιά, να έρθουν και σε αυτή τη χώρα, έτσι, γιατί ειλικρινά πλέον οι πληροφορίες είναι τόσο πολλές, τόσο υπέρογγες, που δεν μπορούμε να μείνουμε σε αυτά που είμαστε. Ειδικά τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, που ίσως κάποια στιγμή θα έλεγα να κάνουμε και κανένα live γι' αυτό, αφού βέβαια ενημερωθούμε, έτσι. Ειδικά με την τεχνητή νοημοσύνη πλέον η ζυγαριά αρχίζει και αλλάζει. Αρχίζει και αλλάζει η ζυγαριά. Η τεχνητή νοημοσύνη, παιδιά, κάνει αυτό που δεν κάνουμε εμείς πλέον οι άνθρωποι. Εξελίσσεται. Αυτό κάνει η τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένα παιδάκι, ένα βρέφος, ένα μικρό που συνεχώς εξελίσσεται. Συνεχώς εξελίσσεται, συνεχώς μεγαλώνει, συνεχώς μαθαίνει. Ενώ εμείς παραμένουμε αυτοί που είμαστε. Όχι όλοι, φυσικά εννοείται έτσι, δεν το κάνω, μιλάω έτσι και χάρη παραδείγματος. Οπότε ουσιαστικά ούτως ή άλλως κάποια στιγμή θα μας ξεπεράσει η τεχνητή νοημοσύνη και νομίζω ότι και εμείς έχουμε τα εργαλεία για να πάμε στην επόμενη version μας, για να ολοκληρωθούμε, να αλλάξουμε τα πιστεύω μας, να αναπτύξουμε τη μάθηση, να αναπτύξουμε τον εγκέφαλο, καινούργιους νευρώνες, φωτοανάγνωση, γρήγορο διάβασμα, περισσότερες πληροφορίες, να μπορέσουμε να το ισοσταθμίσουμε. Γιώργο, δεν ξέρω αν θέλεις να πεις κάτι, έτσι σιγά σιγά να πούμε κάποιον επίλογο όλοι μας για να κλείσουμε σιγά έτσι αυτό το όμορφο live. Δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι, να συμπληρώσεις όλο αυτό. Ευχαριστώ που μου έδωσες την ευκαιρία, ήταν και το πρώτο μου live έτσι και στη δημόσια. Θέλεις να κάνεις, ξαναλέω, και μία στο Πανεπιστήμιο, έτσι, μία παρουσίαση. Το έχουμε δουλέψει και μαζί, έτσι, μέσω του NLP. Θέλω να κάνω και εγώ μία διάλεξη έτσι στο Πανεπιστήμιο. Την οποία θα την κάνεις από τη στιγμή που μπήκες στη διαδικασία. Θα την κάνω τη διάλεξη και να με ακούσουν και περισσότεροι φοιτητές, να μπορούν να μου κάνουν και ερωτήσεις, άμα θέλουν να μάθουν πολλά περισσότερα πράγματα, γιατί όχι.
Ωραία, Φώτη, θέλεις να πεις κάτι για να κλείσουμε? Κοίταξε, επειδή ανοίξαμε με την κυρία Γιαννακοπούλου, όσο προσωπικά να αναφερθώ, θέλω να κλείσω και με την κυρία Γιαννακοπούλου, ότι από τότε που ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι, ξέρεις, οι φωνές αυτές, Χρήστο, σαν τις δικές μας, σαν της κυρίας Γιαννακοπούλου, είναι λίγες. Έτσι. Καλό είναι λοιπόν να δίνει και ο υπόλοιπος ο κόσμος λίγη βαρύτητα περισσότερο σε αυτά, διότι θα τον βοηθήσει πάρα πολύ. Η κυρία Γιαννακοπούλου έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Το έψαξα, το είδα και εγώ προσωπικά... Έχει πάει και στα σχολεία, δηλαδή. Έχει κάνει διάφορα έτσι... Ναι. Έτσι, έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Καλό είναι να βγαίνουν αυτά προς τα έξω. Εγώ πιο πολύ γι' αυτό αναφέρομαι, επειδή σήμερα είναι... αναφερόμαστε στην κυρία Γιαννακοπούλου. Εγώ πιο πολύ γι' αυτό αναφέρομαι σε αυτήν, διότι είναι καλό να βγαίνουν αυτά τα πράγματα προς τα έξω. Και όχι να τα κρατάμε μυστικά δεξιά και αριστερά ο ένας με τον άλλο. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο με βάση την φωτοανάγνωση. Όπως είπα και στην αρχή και κλείνω και με αυτό, ότι όντως είναι η πρώτη που το έχει φέρει στην Ελλάδα. Δυστυχώς, και εγώ θα βοηθήσω και εμείς, Χρήστο, από την πλευρά μας, ο Γιώργος ούτως ή άλλως το κάνει, δεν έχει μαθευτεί, να το πω έτσι, τόσο πολύ. Βοηθάει, εγώ την εξέτασα τη φωτοανάγνωση, έχει μέσα στοιχεία που τα χρησιμοποιώ και εγώ, έτσι, με τα διαλύματα που λέγαμε, είναι περίπου μοιάζει με την τεχνική Πομοντόρο που δείχνω εγώ. Τέλος πάντων, υπάρχουν πολλά κοινά σημεία, όπως και με τις πεποιθήσεις που λέγαμε προηγουμένως, με τον οπτικό οδηγό, έχει αρκετά κοινά σημεία. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ, δεν το συζητάω καν, να κάναμε ένα live, και δεν ξέρω αν φτάνει για την κυρία Γιαννακοπούλου ένα live, να μας πει από το Α μέχρι το Ω για την φωτοανάγνωση. Εγώ θα ήθελα να μάθω, μάλλον και ο περισσότερος κόσμος, αν και εγώ το έψαξα λίγο, πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Δηλαδή, από τι ορμόμενη οδηγήθηκε στην φωτοανάγνωση. Ειλικρινά, σε περίπτωση που δεχτεί η κυρία Γιαννακοπούλου, εγώ δεν θα μιλήσω στο live εκείνο. Αυτό το κρατάω, Φώτη. Αυτό που λες το κρατάω. Ωραία, να πω και εγώ λοιπόν ότι τα εργαλεία είναι εδώ. Έτσι. Και το ξέρετε κι εσείς οι δύο και το ξέρουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Είναι εδώ. Είτε λέγεται NLP, είτε λέγεται ταχεία speed reading, φωτοανάγνωση, είτε λέγεται μάθηση, εκπαίδευση, είτε λέγεται... Υπάρχουν πολλά εργαλεία τα οποία είναι εδώ. Και πρέπει λοιπόν κάποια στιγμή να έρθει το κράτος, να έρθει το εκπαιδευτικό σύστημα και να δει τι καινούριο υπάρχει, τι εξελιγμένο υπάρχει, γιατί έχει μείνει πολύ πίσω. Τα εργαλεία είναι εδώ. Άνθρωποι βοηθούνται από αυτά τα εργαλεία. Και Γιώργο, και εσύ το ξέρεις, Φώτη, και εσύ το ξέρεις, και εγώ το γνωρίζω προσωπικά, και πολλοί άλλοι άνθρωποι. Πρέπει πλέον και σαν χώρα, σαν σύστημα, να μπούμε σε μια διαδικασία, να δούμε τι υπάρχει καινούριο, πώς μπορούμε να εξελιχθούμε και να φτάσουμε εκεί που μπορούμε να φτάσουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Γιώργο, σε ευχαριστούμε για την εμφάνισή σου, και Φώτη. Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ που μου την ευκαιρία. Είμαστε σε αναμονή και για τα επόμενα live. Έχουμε να κάνουμε και άλλα ενδιαφέροντα, έτσι, και με την κυρία Γιαννακοπούλου, όπως είπαμε, θα κάνουμε σίγουρα ένα live, και με άλλους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να πούνε και αυτή την άποψή τους. Θα μιλήσουμε για ωραία πράγματα, θα μιλήσουμε για διαλογισμό, θα πούμε ωραία πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, καλό βράδυ και τα ξαναλέμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια σας.